Καλησπέρα από το φροντιστήριο Στόχος. Μαζί θα σχολιάσουμε τα θέματα της πληροφορικής. Το θέμα Α και γενικά όλα τα θέματα είχαν τη δομή που περιμέναμε. Ξεκινώντας το θέμα Α, είχαμε σωστό λάθος, το οποίο δεν είχε κάποια ιδιαίτερη δυσκολία. Το Α2, Α3 ήταν καθαρά θεωρητικά, δηλαδή απαιτούσε από τον μαθητή να έχει γνώση της θεωρίας. Και το Α4 ήταν μια αντιστοίχηση η οποία χαρακτηρίζεται εύκολη. Στη συνέχεια, στο θέμα Β, το Β1 είχε κοινά χαρακτηριστικά με το περσινό θέμα, με πιο σαφή εκφώνηση. Το Β2 αναμενόμενο μετατροπή από τη μια δομή επανάληψης στην άλλη και στο Β3 μια άσκηση συμπλήρωσης κενών όπως πέφτει τα τελευταία χρόνια. Εδώ κάποιοι μαθητές ίσως δυσκολεύτηκαν γιατί ήταν λίγο διαφοροποιημένο από την κλασική ταξινόμηση. Και στη συνέχεια στο θέμα Γ είχαμε συνδυασμό τόσο την ύπαρξη της δομής δεδομένων πίνακα όσο και επαναληπτική διαδικασία χωρίς τη χρήση πίνακα. Δυσκολίες ίσως ο μαθητής αντιμετώπισε στο Γ4, το οποίο ήταν έτσι λίγο πιο δύσκολο. Και στο θέμα Δ είχαμε ένα θέμα το οποίο χρησιμοποιούσε πίνακες και εξέταζε κατά κύριο λόγο την αναζήτηση και την ταξινόμηση, καθώς και την χρήση των υποπρογραμμάτων. Γενικά τα θέματα θεωρούνται ότι ήταν με βάση τις μεθοδολογίες που διδάχτηκαν όλη τη χρονιά και να ευχηθώ καλή επιτυχία για την συνέχεια των μαθημάτων.